Αν σου έλεγα ότι υπάρχει μια χώρα όπου η μπύρα ήταν απαγορευμένη για 74 χρόνια, όπου μπορεί να χρειάζεσαι μια εφαρμογή για να αποφύγεις να παντρευτείς τον ξάδελφό σου και όπου οι νεράιδες σταμάτησαν ακόμη και τις μπουλντόζες σε μια τηλεοπτική εκπομπή, τότε μιλάμε για έναν κόσμο χωρίς στρατό, χωρίς κουνούπια και με σχεδόν μηδενική εγκληματικότητα που όμως αναπαύεται ήρεμα πάνω από εκρηκτικά ηφαίστεια και λιωμένους παγετώνες. Νομίζεις ότι γνωρίζεις την Ισλανδία? Ξανασκέψου το. Δεν πρόκειται απλώς για μια βόρεια καρτποσταλική χώρα. Η Ισλανδία είναι μία από τις πιο απομονωμένες, πιο παρεξηγημένες και πιο μυθοποιημένες χώρες στον κόσμο. Η γη των αντιθέσεων, φωτιά και πάγος, φως και σκοτάδι, σιωπή και θόρυβος. Εδώ η φύση δεν είναι απλώς μέρος της ζωής. Είναι η ίδια η ζωή. Σήμερα μπαίνουμε ταυτόχρονα στον επιστημονικό, τον σουρεαλιστικό και τον υπερφυσικό κόσμο. Αυτά δεν είναι απλώς διασκεδαστικά γεγονότα, αλλά ανακαλύψεις για έναν τόπο που σχεδόν φαίνεται παράλογος. Ετοιμάσου, γιατί ακολουθούν απίστευτα στοιχεία για την Ισλανδία, το καθένα πιο παράξενο και πιο εκπληκτικό από το προηγούμενο. Πρώτα απ' όλα, η χώρα όπου ο ήλιος δεν δύει ή δεν χρειάζεται να ανατείλει. Φαντάσου να ζεις σε ένα μέρος όπου η νύχτα και η μέρα εξαφανίζονται ως έννοιες. Το καλοκαίρι ο ήλιος λάμπει σχεδόν αδιάκοπα. Οι ντόπιοι κουρεύουν τον γκαζόν, παίζουν ποδόσφαιρο και περπατούν στις 2 τα ξημερώματα χωρίς φώτα. Δεν πρόκειται για παράξενη συνήθεια, αλλά για ζωή κάτω από τον ήλιο του μεσονυχτίου. Τον χειμώνα όμως η κατάσταση αντιστρέφεται. Μερικές φορές υπάρχουν μόνο 2 ή 3 ώρες αμυδρού φωτός, ένα αιώνιο λυκόφως. Η Ισλανδία είναι ένα νησιωτικό κράτος στον Βόρειο Ατλαντικό ωκεανό, ανάμεσα στη Γροιλανδία και την Νορβηγία, ακριβώς κάτω από τον Αρκτικό κύκλο. Η έκτασή της είναι περίπου 103.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Παρόμοια με την Νότια Κορέα ή την πολιτεία Κεντάκι. Παρά το παγωμένο της όνομα, το κλίμα της είναι εκπληκτικά ήπιο. Οι χειμώνες είναι κρύοι, αλλά όχι αρκτικοί, ενώ τα καλοκαίρια δροσερά και φωτεινά, ειδικά στον βορρά, όπου ο ήλιος σχεδόν δεν τελειώνει ποτέ. Ο πληθυσμός είναι μικρός, λίγο πάνω από 370.000 κάτοικοι, γεγονός που καθιστά την Ισλανδία μία από τις πιο αραιοκατοικημένες χώρες της Ευρώπης. Οι περισσότεροι Ισλανδοί είναι απόγονοι Σκανδιναβών επίκων του 9ου αιώνα. Η κληρονομιά των Βίκινγκ αποτελεί τεράστια πηγή υπερηφάνειας που ζει όχι μόνο στις παραδόσεις αλλά και στη γλώσσα. Η Ισλανδία κυριολεκτικά σχίζεται κάτω από τα πόδια σου. Η χώρα βρίσκεται πάνω στη Μεσοατλαντική ράχη, όπου η βορειοαμερικανική και η ευρασιατική τεκτονική πλάκα απομακρύνονται μεταξύ τους. Αυτό δεν είναι μια αργή γεωλογική διαδικασία, αλλά βίαιη και θεαματική. Ηφαιστειακές εκρήξεις και νέα νησιά γεννημένα από λάβα είναι καθημερινά φαινόμενα. Στο Εθνικό Πάρκο Thingvellir μπορείς κυριολεκτικά να σταθείς ανάμεσα σε 2 υπήρους. Η γη είναι ραγισμένη από τεράστια ρήγματα, σαν να κρύβει κάτι στα βάθη της. Η τελευταία μεγάλη έκρηξη εκτόξευσε τόσο πολύ τέφρα στην ατμόσφαιρα, ώστε ακυρώθηκαν πάνω από 100.000 πτήσεις, εκατομμύρια άνθρωποι εγκλωβίστηκαν στο έδαφος και η παγκόσμια οικονομία έχασε δισεκατομμύρια. Σήμερα παρακολουθούνται συνεχώς περισσότερα από 30 ενεργά ηφαιστειακά συστήματα. Το ερώτημα δεν είναι αν θα υπάρξει νέα έκρηξη, αλλά πότε. Για τους Ισλανδούς η γη δεν είναι σταθερή, αλλά ζωντανή και ζουν μαζί της καθημερινά. Ένα ακόμη εντυπωσιακό γεγονός. Στην Ισλανδία υπάρχει η μεγαλύτερη βάση δεδομένων DNA στον κόσμο ανακάτοικο. Η χώρα δεν είναι μόνο γενετικά απομονωμένη, αλλά και παθιασμένα προσιλωμένη στη γενετική. Πάνω από τα 2/3 του πληθυσμού έχουν δώσει εθελοντικά το DNA τους σε μία βάση δεδομένων που υποστηρίζεται από την κυβέρνηση. Δεν πρόκειται για επιστημονική φαντασία, αλλά για πραγματικότητα, ένα έργο που διευθύνεται από την Decode Genetics. Λόγω του μικρού και ομοιογενούς πληθυσμού, η Ισλανδία αποτελεί πραγματικό χρυσορυχείο για την ιατρική έρευνα. Στις ανακαλύψεις περιλαμβάνονται σημαντικές πρόοδοι στην κατανόηση της νόσου Alzheimer, του καρκίνου και σπάνιων κληρονομικών ασθενειών. Θέλεις να μάθεις από ποια Viking κλαν κατάγεσαι? Εδώ δεν είναι μύθος, αλλά γεγονός καταγεγραμμένο σε βάσεις δεδομένων. Και δεν αφορά μόνο τους προγόνους, αλλά και την επιβίωση. Οι γενετικές εξετάσεις γίνονται οργανικό μέρος της υγειονομικής περίθαλψης των Ισλανδών. Όχι μόνο διατηρούν την κληρονομιά τους, αλλά ξαναγράφουν και το μέλλον της ιατρικής.
Φαντάσου μια χώρα όπου ο γιατρός σου μπορεί να σε προειδοποιήσει για μια ασθένεια πριν εμφανιστούν τα συμπτώματα. Απλώς επειδή το DNA του προπάπου σου υπάρχει ήδη στο σύστημα. Αυτή είναι η Ισλανδία. Ένα μέρος όπου το παρελθόν δεν διατηρείται απλώς, αλλά χαρτογραφείται, αλληλουχίζεται και χρησιμοποιείται για να σωθούν ζωές. Και τώρα ένα ακόμη ενδιαφέρον στοιχείο. Μια εφαρμογή που σε βοηθά να αποφύγεις να βγεις ραντεβού με τον ίδιο σου τον ξάδελφο. Λόγω του μικρού πληθυσμού και των πολλών κοινών προγόνων, οι Ισλανδοί αντιμετωπίζουν ένα ιδιαίτερο δίλημμα στην ερωτική τους ζωή. Θα μπορούσαν κατά λάθος να κάνουν swipe δεξιά σε έναν κοντινό ξάδελφο. Για να το αποφύγουν αυτό, δημιουργήθηκε η εφαρμογή Islendinga. Μια εφαρμογή που ελέγχει άμεσα αν εσύ και ο σύντροφός σου έχετε κοινό πρόγονο. Αν ναι, το τηλέφωνο σε ειδοποιεί με δόνηση. Στην αρχή ήταν απλώς ένα αστείο μεταξύ φοιτητών, σήμερα όμως θεωρείται απαραίτητη. Φαντάσου το πρώτο ραντεβού. «Συγγνώμη, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε. Το τηλέφωνο μου μόλις μου είπε ότι είσαι ο δεύτερος ξάδελφός μου». Στα πάρτι ακούγεται συχνά το αστείο. Έλεγξες την εφαρμογή πριν γίνει σοβαρό. Αστετίο, μέχρι που πάβει να είναι. Κι όμως η εφαρμογή έχει βαθύτερη σημασία. Δεν αποφεύγει μόνο τις αμήχανες στιγμές, αλλά αντικατοπτρίζει τον σεβασμό των Ισλανδών προς την κληρονομιά τους και τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούν την τεχνολογία. Όχι για να διαγράψουν το παρελθόν, αλλά για να προσανατολιστούν μέσα σε αυτό. Η βάση της εφαρμογής είναι το Islendinga Bók, το βιβλίο των Ισλανδών. Ένας εθνικός θησαυρός που τεκμηριώνει πάνω από 1000 χρόνια γενεαλογίας. Διατηρημένο με προσοχή, περιλαμβάνει το οικογενειακό δέντρο κάθε πολίτη μέχρι τους πρώτους επίκους. Έτσι, όταν δύο Ισλανδοί συναντιούνται, δεν πρόκειται μόνο για έλξη, αλλά και για στατιστικές. Αυτό διαμορφώνει τον πολιτισμό και ενισχύει την αίσθηση συλλογικής ευθύνης. Να γνωρίζεις τις ρίζες σου, να διατηρείς τον κοινωνικό ιστό και να πλοηγείσαι προσεκτικά στο πλεγμένο δίκτυο της κληρονομιάς. Σε έναν κόσμο που τρέχει προς την ανωνυμία, η Ισλανδία μας θυμίζει ότι η ταυτότητα έχει σημασία και ότι μερικές φορές το τηλέφωνο ξέρει καλύτερα από την καρδιά. Και μιας και μιλάμε για την εφαρμογή, πρέπει να αναφέρουμε τις νεράιδες. Ναι, τις νεράιδες. Πάνω από τους μισούς Ισλανδούς πιστεύουν στην ύπαρξή τους σε αόρατα όντα που ζουν σε πέτρες και βράχους. Και δεν πρόκειται για περιθωριακή δυσιδαιμονία. Το 2013, ένα οδικό έργο 40 εκατομμυρίων δολαρίων εκτράπηκε επειδή θα περνούσε από υποτιθέμενο βιότοπο νεράιδων. Οι ντόπιοι διαμαρτυρήθηκαν, οι ακτιβιστές άσκησαν πίεση και η κυβέρνηση υποχώρησε. Υπάρχει ακόμη και σχολή νεράιδων, όπου διδάσκονται η ιστορία τους, τα είδη τους και οι κανόνες επικοινωνίας. Μια ανεπίσημη υπηρεσία προστασίας νεράιδων διευθύνεται από μια γυναίκα που ισχυρίζεται ότι καταλαβαίνει τη γλώσσα τους. Στην Ισλανδία η λαογραφία δεν διατηρείται απλώς, αλλά προστατεύεται και σε επίπεδο δημόσιας πολιτικής. Για ορισμένα οικοδομικά έργα καλούνται πνευματιστικά medium για να ελέγξουν αν θα διαταραχθούν οι κρυμμένοι άνθρωποι. Άλλοτε οι δρόμοι εκτρέπονται ή γίνονται συμβολικές προσφορές όπως γάλα ή λαμπερές πέτρες για να κατευναστούν. Είτε το πιστεύεις είτε όχι, αυτές οι ιστορίες επηρεάζουν τις δημόσιες συζητήσεις, τον πολεοδομικό σχεδιασμό και ακόμη και την περιβαλλοντική ηθική. Για τους Ισλανδούς, η παρουσία των νεράιδων ενισχύει τη βαθιά τους σύνδεση με τη γη. Οι πέτρες δεν είναι απλώς γεωλογία, αλλά σπίτια. Κάθε μονοπάτι, κάθε βράχος ή λόφος έχει τη δική του ιστορία. Σε μια κοινωνία υψηλής τεχνολογίας που κινείται με γεωθερμική ενέργεια και γενετική, αυτή η πίστη στα αόρατα όντα αποτελεί ισχυρή υπενθύμηση. Ακόμη και στην εποχή των δορυφόρων και της επιστήμης, το μυστήριο έχει αξία. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, η Ισλανδία έχει μια παγκοσμίως μοναδική ιδιαιτερότητα. Όχι μόνο λόγω των ηφαιστείων ή των νεράιδων, αλλά επειδή είναι μια χώρα χωρίς στρατό, με σχεδόν μηδενική εγκληματικότητα και εντελώς χωρίς κουνούπια. Ναι, διάβασες σωστά. Ούτε ένα κουνούπι. Ποτέ. Η Ισλανδία κατήργησε τον στρατό της τον 19ο αιώνα και δεν κοίταξε ποτέ πίσω.
Είναι μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά στηρίζεται σε συμμαχίες, διπλωματία και βαθιά δέσμευση στην ειρήνη. Δεν υπάρχουν τάγκς, δεν υπάρχουν στρατηγοί, δεν υπάρχει υποχρεωτική θητεία. Αντίθετα, οι πόροι κατευθύνονται στην εκπαίδευση, την υγεία και την πράσινη ενέργεια. Εγκληματικότητα. Σχεδόν δεν υπάρχει. Τα βία εγκλήματα είναι εξαιρετικά σπάνια και οι περισσότεροι αστυνομικοί δεν φέρουν καν όπλο. Σε ολόκληρη τη χώρα σημειώνονται κατά μέσο όρο λιγότερα εγκλήματα ετησίως από ό,τι σε μικρές πόλεις πολλών άλλων χωρών. Η εμπιστοσύνη, η διαφάνεια και η κοινωνική συνοχή διατηρούν την ειρήνη χωρίς τη χρήση βίας. Αυτά είναι μερικά μόνο από τα απίστευτα στοιχεία για την Ισλανδία. Γράψε στα σχόλια αν τα γνώριζες ήδη και ποιος σε εξέπληξε περισσότερο. Τα λέμε την επόμενη φορά και μην ξεχάσεις να εγγραφείς για περισσότερο παρόμοιο περιεχόμενο.